Πόσες φορές πατήσατε το snooze σήμερα το πρωί? Και πόσες φορές τον τελευταίο καιρό είπατε «θα το κάνω αύριο», ξέροντας καλά ότι το αύριο δεν θα έρθει ποτέ? Μια τελευταία ερώτηση. Τι νιώθετε αυτή τη στιγμή στο στομάχι σας όταν σκέφτεστε εκείνο το email που δεν έχετε στείλει, εκείνο το project που κάθατε μισοτελειωμένο στον υπολογιστή σας, εκείνο το τηλεφώνημα που αποφεύγετε εδώ και μέρες? Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του επεισοδίου για να μάθετε πρακτικούς τρόπους πώς να σπάσετε τον φαύλο κύκλο της αναβλητικότητας και τι πραγματικά σας κρατάει πίσω. Αν νιώσετε ένα σφίξιμο, ένα βάρος ή έστω μια ελαφριά δυσφορία, τότε αυτό το επεισόδιο είναι για εσάς. Καλώς ήρθατε! Είμαι η Ελένη και σήμερα έχω μαζί μου το Θωμά Διονυσίου, εξειδικευμένο σύμβουλο ψυχικής υγείας και συνεργάτη του Unity Energetics Institute, το οποίο δημιούργησε και κυκλοφορεί μία σειρά από ολοκληρωμένα εγχειρίδια ασκήσεων ψυχοθεραπείας για την αυτοβελτίωση και την προσωπική ανάπτυξη. Το σημερινό μας επεισόδιο αντλεί τη θεματολογία του από το εγχειρίδιο «Από την αδράνεια στην κινητοποίηση». Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ, Ελένη, και ευχαριστώ για αυτήν την παρουσίαση. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να ομολογήσω κάτι. Και εγώ σκέφτηκα να αναβάλω αυτήν την ηχογράφηση για αύριο. Οπότε ξέρεις από πρώτο χέρι γιατί θα μιλήσουμε σήμερα. Απολύτως. Και θέλω να πω κάτι σημαντικό από την αρχή. Αν αναβάλλετε, δεν είστε τεμπέληδες. Δεν έχετε πρόβλημα χαρακτήρα. Αυτό που συμβαίνει είναι κάτι πολύ πιο βαθύ και πολύ πιο επιστημονικό. Αυτό ακριβώς θα εξερευνήσουμε σήμερα. Πώς η αναβλητικότητα συνδέεται με το άγχος, πώς το σώμα μας παίζει ρόλο σε όλο αυτό και πώς μπορούμε να σπάσουμε αυτόν τον φαύλο κύκλο. Θωμά, ας ξεκινήσουμε από την πιο κοινή παρανόηση. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η αναβλητικότητα είναι θέμα τεμπελιάς. Ότι αν ήθελες πραγματικά, απλά θα το έκανες. Τι συμβαίνει στην πραγματικότητα? Αυτή η παρανόηση προκαλεί τεράστια ζημιά. Στην πραγματικότητα, για ένα τεράστιο μέρος του πληθυσμού, η αναβλητικότητα δεν είναι χαλαρότητα ή αδιαφορία. Είναι μια άμεση έκφραση άγχους που εκδηλώνεται στο σώμα. Ξέρετε, αυτό το συναίσθημα όταν πρέπει να κάνετε κάτι, αλλά νιώθετε σαν να υπάρχει ένα αόρατο τείχος μπροστά σας, σαν να μην μπορείτε να κουνηθείτε. Ναι, και νομίζεις ότι είσαι αδύναμος ή ότι έχεις πρόβλημα. Ακριβώς. Αλλά δεν έχετε πρόβλημα. Έχετε ένα νευρικό σύστημα που αντιδρά προστατευτικά. Και εδώ είναι το κλειδί. Δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος. Αγχώνεσαι για μια εργασία. Το σώμα σου αντιδρά με ένταση. Άρα αναβάλεις για να αποφύγεις τη δυσφορία. Επειδή ανέβαλες, αγχώνεσαι περισσότερο. Και ο κύκλος συνεχίζεται. Οπότε σήμερα θα μιλήσουμε για αυτόν τον φαύλο κύκλο και πώς θα τον σπάσουμε, σωστά? Ακριβώς. Θα δούμε τους μηχανισμούς μέσα από το πρίσμα της σωματικής ψυχοθεραπείας και της θεραπείας Gestalt και θα δώσω πρακτικές λύσεις που μπορείτε να εφαρμόσετε άμεσα. Όλες αυτές οι τεχνικές και πολλές ακόμη αναλύονται εις βάθος στο εγχειρίδιό μας από την αδράνεια στην κινητοποίηση με βήμα-βήμα οδηγίες και ασκήσεις. Θωμά, ας το πιάσουμε από την αρχή. Πολλοί από εμάς όταν λέμε «θα το κάνω αύριο», εκείνη τη στιγμή νιώθουμε ανακούφιση. Οι ώμοι χαλαρώνουν. Πού είναι το πρόβλημα? Ωραία παρατήρηση. Ναι, αυτή η ανακούφιση είναι πραγματική. Αλλά είναι μια παγίδα. Είναι στιγμιαία. Είναι σαν να παίρνεις ένα δάνειο ευτυχίας με πολύ ψηλό επιτόκιο. Στη θεραπεία Gestalt αυτό το ονομάζουμε ανοιχτή μη ολοκληρωμένη ενέργεια ή ανοιχτή Gestalt. Ας επισημάνω εδώ για τους πιο ενημερωμένους ακροατές μας ότι η έννοια αυτή διαφοροποιείται από τις ανολοκλήρωτες υποθέσεις της θεωρίας Gestalt της αντίληψης. Για όσους δεν γνωρίζουν, μπορείς να το εξηγήσεις απλά? Φυσικά, είναι μια ενέργεια που ξεκίνησε αλλά δεν ολοκληρώθηκε και γι' αυτό μένει μετέωρη μέσα μας. Σκεφτείτε το σαν μια εφαρμογή που τρέχει στο παρασκήνιο του κινητού σας. Δεν τη βλέπετε, αλλά καταναλώνει μπαταρία. Το ίδιο συμβαίνει και με τις εκκρεμότητες. Καθώς περνάει η ώρα, αυτή η εκκρεμότητα δεν εξαφανίζεται. Επιστρέφει και ζητάει λύσιμο ή ολοκλήρωση, δημιουργώντας συνεχή ένταση στο σύστημα.
Αυτό εξηγεί γιατί πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να χαλαρώσουν πραγματικά, ακόμα και όταν κάνουν διακοπές. Ακριβώς. Είναι το προκαταβολικό άγχος. Η ανοιχτή, μη ολοκληρωμένη ενέργεια σας τρώει ψυχική ενέργεια. Βλέπετε ταινία, αλλά το μυαλό σας είναι στο email που δεν στείλατε. Δεν είστε πραγματικά παρόντες, γιατί ένα κομμάτι σας έχει μείνει πίσω. Και μετά έρχονται οι ενοχές. Γιατί δεν το έκανα νωρίτερα. Αυτή η ενοχή αυξάνει την κορτιζόλη και το στρες στον οργανισμό σας. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι η αναβολή φέρνει άγχος. Αλλά εδώ είναι το παράδοξο. Γιατί το άγχος μας κάνει να αναβάλουμε? Αν αγχωνόμαστε για κάτι, δεν θα έπρεπε λογικά να τρέξουμε να το τελειώσουμε για να ηρεμήσουμε? Εξαιρετική ερώτηση. Λογικά ναι, βιολογικά όμως όχι πάντα. Και εδώ μπαίνει η νευροεπιστήμη. Όταν μια εργασία μας φαίνεται βουνό, είτε γιατί είναι δύσκολη, είτε γιατί φοβόμαστε την αποτυχία, είτε απλά γιατί είναι βαρετή, ο εγκέφαλος την ερμηνεύει ως απειλή. Σαν κίνδυνο. Ακριβώς, για την αμυγδαλή σας, που είναι το κέντρο του φόβου στον εγκέφαλο. Η φορολογική σας δήλωση μπορεί να είναι η αρκούδα στο δάσος. Η αμυγδαλή φωνάζει «Κίνδυνος, δυσφορία, φύγε». Οπότε, για να προστατευτείτε από το δυσάρεστο συναίσθημα, απομακρύνεστε. Δεν αναβάλλετε την εργασία, αναβάλλετε τα δυσάρεστα συναισθήματα. Τον φόβο, την αβεβαιότητα, τη βαρεμάρα. Οπότε είναι μία άμυνα. Ακριβώς. Είναι μια ψυχολογική και σωματική άμυνα και το σώμα σας το ξέρει αυτό πολύ καλύτερα από το μυαλό σας. Θωμά, ανέφερες πριν το σώμα. Πώς εμπλέκεται το σώμα σε όλο αυτό? Νόμιζε ότι η αναβλητικότητα είναι στο μυαλό. Αυτή είναι η μεγαλύτερη παρανόηση. Στη σωματική ψυχοθεραπεία λέμε ότι το σώμα θυμάται και το σώμα ξέρει. Πριν καν το μυαλό σας πει «θα το κάνω αύριο», το σώμα σας έχει ήδη αντιδράσει στην απειλή της αναβαλλόμενης εργασίας. Τι εννοείς? Τι κάνει το σώμα? Θέλω να κάνετε μία άσκηση μαζί μου τώρα αν θέλετε. Σκεφτείτε εκείνο το δύσκολο τηλεφώνημα που αποφεύγετε ή εκείνο το email. Παρατηρήστε. Τι συμβαίνει στο σώμα σας αυτή τη στιγμή? Μπορεί να κρατάτε ασυναίσθητα την αναπνοή σας. Οι ώμοι σας μπορεί να ανασηκωθούν. Το σαγόνι να σφίξει. Αυτό είναι το λεγόμενο πάγωμα, το freeze response. Δηλαδή, κολλάμε. Ακριβώς. Είναι μια φυσιολογική αντίδραση ακινητοποίησης μπροστά στον φόβο. Η αναβλητικότητα λοιπόν είναι συχνά μια ψυχοσωματική άμυνα αποσύνδεσης από προβλεπόμενες δυσφορικές καταστάσεις, συναισθήματα ή και σωματικές εντάσεις. Δεν βαριέστε απλώς, το νευρικό σας σύστημα έχει υπερφορτωθεί και κατεβάζει ρολά. Αυτό εξηγεί γιατί πολλοί άνθρωποι νιώθουν σαν να βαραίνουν, σαν να μην μπορούν να κουνηθούν από τον καναπέ. Ακριβώς. Δεν είναι τεμπελιά. Είναι το νευρικό σας σύστημα που λέει «Δεν αισθάνομαι ασφαλής να προχωρήσω». Ωραία, Θωμά. Μας έδωσες την επιστήμη. Τώρα πώς το σπάμε αυτό? Τι μπορούμε να κάνουμε πρακτικά? Χρειάζεται παρέμβαση σε 3 επίπεδα. Σκέψη, συναίσθημα και σώμα. Και φυσικά δράση. Ας τα δούμε ένα-ένα. Πάμε στο πρώτο βήμα. Το πρώτο και πιο σημαντικό, αυτοσυμπόνια. Και ξέρω ότι πολλοί θα σκεφτούν, αν είμαι καλός με τον εαυτό μου, δεν θα γίνω χειρότερος. Συνήθως λέμε στον εαυτό μας, συγκεντρώσου ρε τεμπέλη, τι πρόβλημα έχεις, γιατί δεν το κάνεις απλά. Και αυτό δεν βοηθάει. Όχι μόνο δεν βοηθάει, αλλά επιδεινώνει την κατάσταση. Η έρευνα δείχνει ότι η αυτοκριτική αυξάνει το στρες και οδηγεί σε μεγαλύτερη αναβλητικότητα. Σας παγώνει ακόμα περισσότερο. Η αυτοσυμπόνια αντίθετα σας ξεμπλοκάρει. Όταν πείτε στον εαυτό σας «Είναι εντάξει, είναι δύσκολο αυτό που κάνω και εγώ είμαι άνθρωπος», το νευρικό σας σύστημα χαλαρώνει. Το δεύτερο εργαλείο είναι οι μικροδράσεις. Αυτό είναι εξαιρετικά πρακτικό. Αντί να πείτε «Πρέπει να γράψω το report των 20 σελίδων» που είναι συντριπτικό, πείτε «Θα ανοίξω το αρχείο και θα γράψω μόνο τον τίτλο». Μόνο τον τίτλο? Μόνο τον τίτλο. Μόλις γράψετε τον τίτλο, ολοκληρώνετε μια μικρή gestalt, μια μικρή ενέργεια που έκλεισε, παίρνετε ικανοποίηση και συνήθως συνεχίζετε. Το κόλπο είναι ότι η έναρξη είναι το δυσκολότερο μέρος. Μόλις ξεκινήσετε, η ορμή σας βοηθάει να συνεχίσετε.
Στο εγχειρίδιό μας έχουμε ολόκληρο κεφάλαιο με παραδείγματα μικροδράσεων για διάφορες καταστάσεις. Και όταν νιώθεις εκείνο το πλάκωμα στο στήθος και το σώμα αρνείται, τι κάνεις? Εδώ μπαίνει η σωματική ψυχοθεραπεία. Αντί να προσπαθήσετε να το λύσετε με τη σκέψη που δεν δουλεύει, γυρνάτε στο σώμα. Θέλω να σας δώσω μία άσκηση γείωσης που μπορείτε να κάνετε τώρα. Είναι απλή και πανίσχυρη. Πρώτα κάθισε στην καρέκλα και νιώσε τα πέλματά σου να κουμπούν σταθερά στο πάτωμα. Μην απλά το σκεφτείς, νιώσε το. Πίεσε ελαφρά τα πόδια σου στο έδαφος. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Από τη μύτη, γέμισε την κοιλιά και βγάλε αργά από το στόμα. Παρατήρησε πού υπάρχει ένταση. Στους ώμους, στο σαγόνι, στο στήθος. Μην προσπαθήσεις να διώξεις την ένταση, απλά δώσε της χώρο. Πες, νιώθω σφίξιμο τώρα και είναι εντάξει. Αυτό βοηθάει να έρθουμε στο εδώ και τώρα. Ακριβώς. Σε βγάζει από το άγνωστο και απρόβλεπτο μέλλον, που το αντιλαμβανόμαστε συχνά ως χαοτικό, και σε φέρνει στο παρόν, όπου είσαι ασφαλής. Μόλις το νευρικό σύστημα νιώσει ασφάλεια, η παράλυση υποχωρεί. Παράλληλα, μέσα από αυτήν την άσκηση, έρχεσαι σε επαφή με τη ζωτική σου δύναμη, αυτήν την εσωτερική πηγή ενέργειας, και έτσι μπορείς να λειτουργήσεις αναιρώντας, έστω και προσωρινά, την επίδραση του φόβου. Και μια τεχνική από τη θεραπεία Gestalt που αγαπώ. Ο διάλογος με τα μέρη του εαυτού. Συχνά μέσα μας υπάρχει μια σύγκρουση. Το μέρος που λέει πρέπει να δουλέψεις, τον ονομάζω τον απαιτητικό, και το μέρος που λέει δεν θέλω, ο αντιδραστικός, ή φοβάμαι, ο φοβισμένος. Αυτοί οι δύο τσακώνονται συνέχεια μέσα μας. Ναι, και όσοι τσακώνονται, εσύ μένεις ακινητοποιημένος. Το κόλπο είναι να τους δώσεις φωνή και να τους φέρεις σε διάλογο. Δοκιμάστε αυτό. Ρωτήστε το μέρος που αναβάλει. Από τι προσπαθείς να με προστατεύσεις? Ίσως σας πει φοβάμαι ότι θα αποτύχουμε ή φοβάμαι ότι δεν θα είναι αρκετά καλό. Αντί να το μαστιγώσετε, πείτε του «Σε ακούω, καταλαβαίνω το φόβο σου. Ας κάνουμε μόνο 5 λεπτά μαζί και αν κουραστείς, σταματάμε». Δηλαδή, διαπραγμάτευση αντί για πόλεμο. Ακριβώς. Ενσωματώνεις το φοβισμένο μέρος αντί να το αποκόβεις, και όταν το φοβισμένο μέρος νιώσει ότι το ακούς, χαλαρώνει. Και το τελευταίο, πολύ σημαντικό, αλλάζουμε το αλλά με το και. Αντί να λέτε αγχώνομαι άρα δεν μπορώ να γράψω, λέτε αγχώνομαι και ανοίγω τον υπολογιστή. Δηλαδή δεν περιμένουμε να φύγει το συναίσθημα. Όχι, δεν περιμένετε να φύγει το συναίσθημα για να δράσετε. Βράτε μαζί με αυτό. Αυτό είναι τεράστιο, γιατί αν περιμένετε να μην νιώθετε άγχος, δεν θα δράσετε ποτέ. Το άγχος είναι φυσιολογικό. Το κόλπο είναι να μάθετε να δράτε παρά το άγχος. Θωμά, αυτά είναι εξαιρετικά εργαλεία. Πότε όμως πρέπει κάποιος να σκεφτεί ότι ίσως χρειάζεται επαγγελματική βοήθεια? Πολύ καλή ερώτηση. Αν δείτε ότι αυτός ο κύκλος επηρεάζει σοβαρά τον ύπνο σας, τη σχέση σας ή τη δουλειά σας, σε σημείο που χάνετε τη λειτουργικότητά σας, τότε είναι καλό να μιλήσετε με έναν ειδικό ψυχικής υγείας. Η ψυχοθεραπεία, ειδικά η σωματική ψυχοθεραπεία και η Gestalt, μπορεί να σας βοηθήσει να κατανοήσετε τα βαθύτερα μοτίβα και να αναπτύξετε εξατομικευμένες στρατηγικές. Όμως, για όσους θέλουν να ξεκινήσουν από κάτι πιο προσιτό και άμεσο, υπάρχει το εγχειρίδιο ασκήσεων ψυχοθεραπείας από την αδράνεια στην κινητοποίηση. Το δημιουργήσαμε ως ένα πρακτικό βήμα-βήμα εργαλείο αυτοβοήθειας. Περιλαμβάνει όλες τις τεχνικές που συζητήσαμε σήμερα και πολλές ακόμη, με λεπτομερείς οδηγίες, ασκήσεις, φύλλα εργασίας και παραδείγματα. Και ομολογώ ότι τα μηνύματα που λαμβάνουμε είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Μια μητέρα μου έγραψε χαρακτηριστικά. «Τα παιδιά μου με τραβούσαν από το μανίκι για να βγούμε και εγώ ένιωθα το σώμα μου κολλημένο στον καναπέ, ανήμπορη να ακολουθήσω. Αυτό το εγχειρίδιο ήταν το χέρι που με σήκωσε.
Δεν φαντάζεστε τι δώρο είναι να μπορώ πια να συμμετέχω αληθινά στη χαρά τους, χωρίς εκείνο το σκοτεινό βάρος στο στήθος. Ενώ ένας άλλος φίλος μοιράστηκε το εξής. Πίστευα πως τα όνειρά μου είχαν λήξει, πως ήμουν πια απλώς θεατής στη δική μου ζωή. Μέσα από τις ασκήσεις ένιωσα μετά από χρόνια την καρδιά μου να χτυπάει ξανά δυνατά για έναν στόχο. Κατάλαβα πως δεν ήμουν τελειωμένος, απλώς φοβισμένος και βρήκα τη δύναμη να κάνω μία νέα αρχή που δεν τολμούσα καν να φανταστώ. Αυτό είναι το νόημα για εμάς. Να ξέρετε ότι δεν χρειάζεται να τα καταφέρετε όλα μόνοι σας. Το εγχειρίδιο σας συνοδεύει με ερωτήσεις αυτοπαρατήρησης και πρακτικά βήματα στο δικό σας ρυθμό. Είναι πραγματικά συγκινητικό, Θωμά, το πόσο το έχει αγαπήσει ο κόσμος και κυρίως οι ουσιαστικές αλλαγές που έχουν καταφέρει να κάνουν στη ζωή τους μέσα από αυτό. Όσοι ενδιαφέρεστε, θα βρείτε όλες τις πληροφορίες για το εγχειρίδιο από την αδράνεια στην κινητοποίηση στην περιγραφή του επεισοδίου. Θωμά, σε ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σου και για όλες αυτές τις πολύτιμες γνώσεις. Ευχαριστώ εσένα, Ελένη, και θέλω να αφήσω τους ακροατές μας με αυτό. Η αναβλητικότητα δεν είναι αδυναμία, δεν είναι τεμπελιά, είναι ψυχοσωματική και ψυχική άμυνα. Το σώμα σας προσπαθεί να σας προστατεύσει και αυτό που χρειάζεται είναι επιστροφή στο σώμα, μικρά βήματα και συμπόνια. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε όλες τις νέες μας αναρτήσεις. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.